Είναι πολύ σημαντικό μετά την άσκηση, μετά από την προπόνηση που κάνουμε, ειδικά αν είναι μια έντονη προπόνηση που διαρκεί πέραν των 30-35 λεπτών, με αρκετή ένταση και δύναμη, να έχουμε πάντα μαζί μας ένα μικρό σνακ. Αυτό το σνακ θα βοηθήσει να ξεκινήσει η άμεση αναπλήρωση, το recovery process, ας πούμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στον τομέα της αθλητικής διατροφής και αν με ρωτάτε είναι το πιο σημαντικό κομμάτι πάνω στην αθλητική διατροφή. Η αναπλήρωση, το recovery, που ξεκινάει αμέσως μετά από την κάθε άσκηση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να αναπληρώσουμε όλα τα χαμένα θρεπτικά συστατικά που χάσαμε, ιδιαίτερα σε υδατάνθρακα και πρωτεΐνη, ειδικά αν η προπόνησή μας ήταν δύναμης, για να ξεκινήσει η αναπλήρωση, εννοείται θα ακολουθηθεί και άλλο φαγητό μετά, για να μας βοηθήσει να επανέλθουμε την επόμενη μέρα με την ίδια δύναμη, με την ίδια όρεξη, με την ίδια ενέργεια για να κάνουμε την προπόνησή μας. Μπορούμε να έχουμε κάποια εύκολα σνακ μαζί μας. Αυτά μπορεί να είναι είτε κάποιο σμούδι, το οποίο μπορεί να έχουμε την πρωτεΐνη μέσα, ή τα berries, τα οποία έχουν και αντιφλεγμονώδη ιδιότητα και βοηθά στη μείωση των φλεγμονών μετά από την άσκηση. Μπορεί να είναι ένα γιαουρτάκι με ξηρούς καρπούς, μπορεί να είναι γαλατάκι σοκολάτας, μπορεί να είναι το συμπλήρωμα πρωτεΐνης για τους πιο μεγάλους. Κάτι εύκολο που μπορούμε να το παίρνουμε μαζί μας ή αν είναι κοντά το σπίτι να μπορεί να γίνει αμέσως μετά από την άσκηση στο πρώτο, όπως είπαμε, μισάωρο με 45 λεπτό, για να ξεκινήσει αυτό το πολύ σημαντικό κομμάτι της αναπλήρωσης.